Ποιος είναι? Περιστερόπουλος. Ποιος Περιστερόπουλος? Απ' την ΕΙΔΑΠ πρέπει να μετρήσουμε το ρολόι σας. Τώρα. Τώρα, κυρία μου, έχετε διαρροή κάθε λεπτό που περνάει, χάνετε ευρώ από το καζανάκι σας. Δεν νομίζω. Φύγε. Φύγε. Προστατεύουμε τα σύνορα για να παίρνεις εσύ με τον κάθε τυχόντα. Και... δεν θα κεράσεις κανένα καφεδάκι? Μάκη! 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 Είχε γκόμενο.